Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μαθηματικά. Γιάννη, πόσο μας κάνει 7 και 7? Δεν ξέρω. Θεέ μου, τα αγόρια είναι τόσο ανόητα. Εσύ Μαρία που είσαι έξυπνη, πόσο μας κάνει 7 και 7? 18 νομίζω. Είναι δύσκολες ερωτήσεις. Όποιος ξέρει ας το γράψει στα σχόλια άμα είναι. Επίσης όσοι είστε αγόρια κάντε γραφή. Αν είστε κορίτσια κάνετε like. Δεν ξεκινήσαμε καθόλου καλά μου φαίνεται. Ισχύει κυρία. Ξέρετε όμως τι είναι το skibidi toilet? Όχι, τι είναι αυτό? Μην τον ακούτε κυρία, σας κοροϊδεύει. Όχι, αλήθεια. Υπάρχει και το τραγούδι. Εντάξει, μια πλάκα κάναμε. Πρέπει να φύγω για μια στιγμή, με παίρνει τηλέφωνο ένας μαμάκιας. Τι εννοείτε κυρία? Δεν ξέρω, είναι ένας ροζ λαγός.